Το τελευταίο αντίο με τιμέ επίτιμου αρχηγού του Γενικού Επιτελείου της Αεροπορίας είπαν σήμερα στον πρώην Υφυπουργό Εθνικής Άμυνας Δημήτρη Αποστολάκη συγγενείς, φίλοι, σύντροφοι, εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης, των ενόπλων δυνάμεων και πολίτες του Ηρακλείου. Τώρα έκλεισε ο κύκλος του και από κοντά μας φέρνει και στους εταίρους του δουλειά. Η εξώδιος ακολουθία τελέστηκε από τον Αρχιεπίσκοπο Κρήτης Ευγένιο στο Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Μινά. Την κυβέρνηση εκπροσώπησε ο Υφυπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Χαρδαλιάς, ενώ παρός στην κηδεία του ιστορικού στελέχους του ΠΑΣΟΚ ήταν ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ Κινάλ Νίκος Ανδρουλάκης. Αποχαιρετήσαμε σήμερα έναν γνήσιο πατριώτη, γέννημα της Κρήτης, που στάθηκε βράχος σε πολύ δύσκολες στιγμές για την Ελλάδα, για την πατρίδα μας. Ο Δημήτρης Αποστολάκης τίμησε Δημοκρατική Παράταξη και το ΠΑΣΟΚ τα χρόνια της μεταπολίτευσης, εκλέχθηκε βουλευτής και πρόσφερε πολλά στον τόπο μας. Και είναι οδυνηρή η σημερινή μέρα που τον αποχαιρετούμε με πίκρα. Εύχομαι θερμά συλληπιτήρια στην οικογένειά του και πραγματικά είναι μια τεράστια απώλεια και για την Κρήτη αλλά και για την παράταξή μας. Ο Δημήτρης ο Αποστολάκης, ο άνθρωπος, ο πατριώτης, ο δημοκράτης που τίμησε σε όποια θέση υπηρέτησε την πατρίδα και όσους τον εξέλεξαν, φεύγει σήμερα για την τελευταία του πτήση. Μια πτήση που τον οδηγεί στην αιωνιότητα. Η εγγονή του εκλειπώντος αποχαιρέτησε τον αετό της και με λόγια αγάπης μίλησε για τον παππού της. Ο δικός μου παππούς, δικός μου στο ακέραιο και κατά το ένα πέμπτο, είχε την πιο καλή και την πιο μεγάλη καρδιά. Ένα μυαλό που ήξερε τα πάντα, μια ψυχή που ήξερε τα πάντες. Ο πολιτικός κόσμος αποχαιρέτησε τον ευπατρίδη της πολιτικής, ο οποίος υπηρέτησε το δημόσιο βίο και τη χώρα με ανιδιοτέλεια, αξιοπρέπεια, ήθος και αφοσίωση στις κοινές δημοκρατικές αξίες και που διακρίθηκε για τη γενναιότητα και την υπευθυνότητά του και με σημαντική προσφορά στις ένοπλες δυνάμεις. Ένας πολύ σημαντικός πολιτικός της Κρήτης, ένας εξαιρετικός άνθρωπος, ένας ευπατρίδης, έφυγε σήμερα ο Δημήτρης Αποστολάκης, ο οποίος τίμησε με την παρουσία του και τα εθνικά χρώματα, την πατρίδα μας, την ελληνική σημαία, με την παρουσία του και στον αντιδικτατορικό αγώνα, αλλά και στα εθνικά μας θέματα. Αποχαιρετούμε σήμερα έναν σεμνό και τίμιο πολιτικό, πολίτη του Ηρακλείου. Αποχαιρετούμε έναν φλογερό αγωνιστή της δημοκρατίας και της πρόοδου. Τα θερμά συλληπιτήρια στην οικογένειά του. Σήμερα αποχαιρετάμε ένα αξιόλογο άνθρωπο, ένα δημοκράτη, ένα έντιμο άνθρωπο που βοήθησε τα μέγιστα την πατρίδα, το Ηράκλειο, την Κρήτη. Αιωνία η μνήμη του. Η θλίψη σε όλους είναι μεγάλη. Δεν ήταν απλά ένας ενεργός πολίτης, ένας βουλευτής, ένας υπουργός. Ήταν ένας αγωνιστής της δημοκρατίας. Άφησε μια δυναμική σφραγίδα στο πολιτικό γίγνεσθε. Αποχαιρετούμε σήμερα ένα σπουδαίο άντρα. Ένα ευπατρίδη ο οποίος προσέφερε τα μέγιστα τόσο στην πατρίδα μας όσο και στον πολιτικό βίο της πατρίδας μας. Συγκινητικό ήταν το κλίμα έξω από τον Άγιο Μινά, όπου καλλιτέχνες τραγούδησαν το ριζίτικο σε ψηλό βουνό. Στελέχη του ΠΑΣΟΚ αναφέρθηκαν στους αγώνες του για αξιοκρατία, διαφάνεια και κοινωνική δικαιοσύνη, ενώ όλοι μίλησαν για έναν άνθρωπο που υπηρέτησε με προσήλωση την πατρίδα. Η Κρήτη σήμερα αποχαιρετά ένα πατριώτη, ένα ηρωικό κριτικό, ένα υπόδειγμα τρόπου ζωής αλλά και δράσης και θέλω να πιστεύω ότι θα το θυμόμαστε πάντα γιατί υπηρέτησε με αξιοπρέπεια και σθένος και την πατρίδα. Ο Αποστολάκης ο Δημήτρης τα χρόνια που υπηρέτησα το ΠΑΣΟΚ από τις κομματικές και αυτοδιοικητικές θέσεις ήταν ο άνθρωπος ο οποίος ήταν κοντά στον άνθρωπο, δίκαιος και αποτελεσματικός. Αιωνία του η μνήμη. Το βιογραφικό του εκλειπώντος ανάγνωσε ο υποπτέραρχος Ηρακλής Σωμαράκης, ενώ επικίδους εκφώνησαν ο βουλευτής Ηρακλείου του ΠΑΣΟΚ Κινάλ Βασίλης Κεγκέρογλου και η αντιδήμαρχος Μαρία Καναβάκη. Η ταφή έγινε στο κημητήριο Λίτου Παιδιάδας σε στενό οικογενειακό κύκλο.